Στο σημερινό μάθημα θα ασχοληθούμε με το χρυσό αιώνα της τέχνης. Αφού λοιπόν έχουν ολοκληρωθεί οι περσικοί πόλεμοι και έχει αναδειχθεί ισχυρή δύναμη η Αθήνα, ο Περικλής αποφασίζει να ξαναφτιάξει τους ναούς που είχαν καταστρέψει οι Πέρσες. Για το λόγο αυτό χρησιμοποιεί και χρήματα από το Συμμαχικό Ταμείο. Αρχίζουν λοιπόν και κατασκευάζονται πολλά έργα. Αναθέτει στο φίλο του Φιδία να παρακολουθεί προσωπικά τα έργα. Ο Φιδίας ήταν σημαντικός Έλληνας γλύπτης, ζωγράφος και αρχιτέκτονας της εποχής και μάλιστα είχε αναλάβει να κατασκευάσει το χρυσελεφάντινο άγαλμα που θα τοποθετούσαν στο εσωτερικό του Παρθενώνα, προς τιμήν της θεάς Αθηνάς. Από τα μνημεία της Ακρόπολης ξεχωρίζουν τα προπήλαια, ο ναός Αθηνάς Νίκης, το Ερέχθιο και ο Παρθενώνας. Το πρώτο μνημείο που συναντούσε κάποιος ανεβαίνοντας στην Ακρόπολη ήταν τα προπήλαια. Εδώ μπορούμε να δούμε μια αναπαράσταση πώς ήταν τα προπήλαια εκείνη την εποχή, αλλά και σήμερα πώς διασώζονται σε ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι τους. Δεξιά είχε κτιστεί ο ναός της Αθηνάς Νίκης. Ένα μεγάλο μέρος του ναού παραμένει ανέπαφος μέχρι και σήμερα. Στο ψηλότερο σημείο ήταν ο Παρθενώνας, ναός αφιερωμένος και αυτός στη θεά Αθηνά. Μπορούμε να δούμε σε αυτή την αναπαράσταση τα έντονα χρώματα της ζωφόρου που δυστυχώς σήμερα δεν μπορούμε να θαυμάσουμε, ενώ επίσης παρατηρούμε ότι ένα μεγάλο μέρος του ναού έχει καταστραφεί. Μέσα στον Παρθενώνα λοιπόν βρισκόταν το χρυσελεφάντινο άγαλμα της θεάς Αθηνάς, που δυστυχώς σήμερα δεν μπορούμε να θαυμάσουμε καθώς καταστράφηκε από μια πυρκαγιά που ξέσπασε στο εσωτερικό του Παρθενώνα. Αποτελεί έργο του Φιδία. Σήμερα μπορούμε να θαυμάσουμε όμως το πιστό αντίγραφό του, το άγαλμα της Αθηνάς Βαρβακή, που βρίσκεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Εδώ μπορούμε να το δούμε και από μια πιο κοντινή λήψη. Στο μέρος όπου είχε γίνει ο αγώνας μεταξύ της Αθηνάς και του Ποσειδώνα για το ποιος θα δώσει το όνομά του στην πόλη της Αθήνας, χτίστηκε το Ερέχθιο. Εδώ μπορούμε να το δούμε όπως σώζεται σήμερα. Ξεχωρίζουν οι καριάτιδες, οι γυναίκες που χρησιμοποιούνται ως σκίονες. Μία από αυτές δεν βρίσκεται στην Ελλάδα, αλλά στο Βρετανικό Μουσείο, όπου μεταφέρθηκε από τον Έλγιν, ενώ μπορούμε να δούμε σε λίγο την πίσω πλευρά του Ερεχθίου, όπου δεξιά βλέπουμε την ελιά που είχε αφιερώσει η Αθηνά στους Αθηναίους, αλλά και μερικές από τις καριάτιδες. Ο χώρος γύρω ήταν γεμάτος αφιερώματα, ανάμεσα σε αυτά υπήρχε και το χάλκινο άγαλμα της Αθηνάς που είχε ύψος 7 μέτρα. Την άκρη από το δόρυ της Αθηνάς μπορούσε να τη δει κάποιος από πολύ μακριά. Εδώ μπορούμε να δούμε το άγαλμα αυτό από την είσοδο της Ακρόπολης, από τα προπήλαια. Τα αγάλματα εκείνης της περίοδου ήταν διαφορετικά από τους κούρους και τις χώρες αρχαϊκής περίοδου. Τα πρόσωπά τους είχαν πιο φυσικά χαρακτηριστικά, ενώ τα άκρα τους χαρακτηρίζονταν από κίνηση. Σημαντικό έργο της εποχής ήταν η νίκη του Παιωνίου, το άγαλμα του Αρτεμισίου, αλλά επίσης και ο Δισκοβόλος, αντίγραφο έργο του Μύρονα. Βλέπουμε την λεπτομέρεια στο σώμα του αγάλματος. Γνωστός γλύπτης εκτός από το Φιδία ήταν και Πολύκλητος. Έργα ζωγραφικής είναι δύσκολο να σωθούν. Για τον τρόπο όμως που ζωγράφησαν τεχνίτες μπορούμε να πάρουμε μια ιδέα από τις παραστάσεις που υπάρχουν πάνω στα αγγεία που σώζονται μέχρι και σήμερα. Τα αγγεία χρησιμοποιούνταν για να αποθηκεύονται τα προϊόντα. Και τα έργα αυτά που δόξα στην Αθήνα θεωρήθηκαν κλασικά γιατί έμειναν αξεπέραστα μέσα στους αιώνες. Γι' αυτό και η εποχή στην οποία έζησε ο Περικλής ονομάζεται Χρυσή Εποχή της Τέχνης.